Και μιας και μιλάμε για δόγμα του ΣΟΠ, μιας και πιάσαμε έτσι όλα αυτά τα πολλαπλά που ρίχνει το ΠΑΣΟΚ, ούτως ώστε να μην προλαβαίνει ο κόσμος ούτε καν να σκεφτεί, να τα δούμε λίγο να τα βάλουμε σε μια λογική σειρά με τον Φώτη το Χαρίτο που έχω κοντά μου, τον δικηγόρο μας, όπως λέω συχνά πυκνά. Κύριε Χαρίτο, θέλω να βλέπουμε και κάρτες μαζί. Σε λίγο θα καλησπερίσουμε και τη Δωρατή Καράμπελα στο στούντιο. Να βλέπουμε καρτούλες οι οποίες δείχνουν σε τι θα μπει ο κόσμος από εδώ και στο εξής. Και θέλω να μου πείτε αν σκοπεύει να εφαρμοστεί αυτό που θα βλέπουμε. Να δούμε λίγο τις καρτούλες. Αν δεν κόψουμε απόδειξη στην ουσία για μετρητά άνω των 15.000 ευρώ, αυτό σημαίνει δίωξη για ξέπλυμα χρήματος. Αν δεν υποβληθούν φορολογικές δηλώσεις, αν δεν καταβληθεί ο φόρος εισοδήματος, αν δεν καταβληθεί ο φόρος προσθέμενης αξίας. Πώς το βλέπετε αυτό, κύριε Χαρίτο? Καταρχήν θα ήθελα να ξεκινήσω από το εξής, ότι θα πρέπει να καταλάβουμε στην Ελλάδα όλοι, και οι πολιτικοί και οι πολίτες, κάτι πολύ απλό, ότι το επιχειρήν δεν είναι ποινικό αδίκημα. Αντιθέτως, δηλαδή ο μοναδικός πολιτικός αρχηγός, μην πω ο μοναδικός πολιτικός, ο οποίος φωνάζει και ορίεται χρόνια τώρα ότι το επιχειρήν δεν είναι ποινικό αδίκημα, αντιθέτως είναι τρόπος ευημερίας ενός τόπου, είναι ο Γιώργος Καρατζαφέρης. Κανένας άλλος. Και οφείλω να το υπογραμμίσω αυτό το πράγμα. Και ξέρετε γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι κανένας άλλος πολιτικός αρχηγός δεν έχει δουλέψει. Κανένας δεν έχει δουλέψει. Το επιχειρήν δεν είναι, κύριε, ποινικό αδίκημα. Δεν μπορούμε να ποινικοποιούμε το επιχειρήν. Κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει μία επιχείρηση και δεν μπόρεσε να αποδώσει το ΦΠΑ, δεν σημαίνει ότι το κάνει για να κλέψει το κράτος επειδή είναι μάγκας ή επειδή ξέρει ότι δεν θα τον πιάσουν ποτέ. Το κάνει επειδή έχει ανάγκη, επειδή πρέπει να πληρώσει κάποιους προμηθευτές για να έχει στο μαγαζί του πράγματα να πουλήσει. Αυτό το πράγμα θα πρέπει το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης να το καταλάβει. Δεν μπορεί να πετσοκόβει τις επιχειρήσεις, οι οποίες επιχειρήσεις, άλλη επιχείρηση έναν, άλλη δύο, άλλη τρεις, έχει μέσα υπαλλήλους, οι οποίοι έχουν οικογένειες και ζουν οι άνθρωποι με αυτόν τον τρόπο. Δεν μπορούν να γίνουν όλοι δημόσιοι υπάλληλοι και ανώτατοι υπάλληλοι, είτε του δημοσίου είτε του ιδιωτικού τομέα. Και κάτι άλλο που θέλω να επισημάνω. Το να θέτουμε, όπως είπε πολύ σωστά ο κύριος Μουζάκης προηγουμένως, αυστηρά νομοθετικά πλαίσια, που ήδη είναι πολύ αυστηρό το νομοθετικό μας πλαίσιο, αλλά τηρείται και εφαρμόζεται κατά το δοκούν και όπου θέλουν, έτσι, το να φτιάξουμε ένα σκληρό νομοθετικό πλαίσιο είναι πολύ εύκολο. Γιατί τώρα το θα θέμα κατά το δοκούν, κατά το δοκούν, κύριε Χαρίτο, και το λέω γιατί αν ο άλλος είναι να μπει φυλακή, γιατί είναι εύκολα θα λαδώσει. Να σας πω κάτι, μα δεν είναι φοροδιαφεύγοντες και εγκληματίες όπως τους βγάζουν οι κάρτες μας. Δεν είναι μόνο οι μικροί επιχειρηματίες. Εδώ είναι γνωστό σε όλους, δεν υπάρχει Έλληνας, δεν υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο που να αμφισβητεί ότι οι πολιτικοί μας, δυστυχώς των προηγούμενων ετών, κάποιοι από αυτούς έχουν καταχραστεί δημόσιο χρήμα. Να δούμε λίγο αυτό είναι ψέμα? Πού είναι λοιπόν οι μηχανισμοί του κράτους, τα τόσο αυστηρά πλαίσια νομοθετικά, η τόσο μεγάλη γραφειοκρατία, η οποία γραφειοκρατία υπάρχει ακριβώς για να μην αφήνει παράθυρα σε αυτούς να κλέβουν, σε αυτούς που θέλουν να κλέψουν. Το πάρτι τελείωσε για τους πολίτες στην ουσία, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, κύριε Χαρίτο, για να συνεχίσει το άλλο πάρτι. Κόβουνε πάρτι, το βάζω εισαγωγικά, γιατί το δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου, ότι το πάρτι τελείωσε. Για να μην το ξεχάσω, θέλω να πω το εξής. Ότι θα ήταν επιτυχία και θα ήθελα εγώ να δω κάτι τέτοιο, όχι να βλέπω νομοσχέδια και νόμους και νομοθετικά πλαίσια μετά εορτών. Θα ήθελα προ-εορτής. Δηλαδή τι έρχεται τώρα αυτός ο νόμος να κάνει? Δηλαδή, όχι, άλλο θέλω να πω. Άλλο θέλω να πω, ότι τι έρχεσαι να μου πεις? Ότι εάν ο άνθρωπος, ο α, β, χ επιχειρηματίας, μικρός ή μεγάλος, δεν με ενδιαφέρει, δεν μπόρεσε να αποδώσει το ΦΠΑ ή να είναι απολύτως εντάξει με την εφορία, θα πάει με χειροπέδες. Ξέρετε τι είναι να φορέσει κάποιες χειροπέδες? Να πάει με χειροπέδες. Γιατί τότε τι, νομίζει το κράτος ότι θα τα εισπράξει τα χρήματα? Δεν θα τα εισπράξει. Δεν θα τα εισπράξει, γιατί, και σας το λέω, διότι έρχομαι από τα δικαστήρια, ξέρω τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Ένας για να φτάσει να ρισκάρει να φορέσει χειροπέδες σημαίνει δεν έχει χρήματα να αποδώσει στο κράτος. Θα ήθελα ένα νομοθετικό πλαίσιο που να προβλέπει
να προβλέπει, όχι να καταστέλει, να προβλέπει και να προφθάνει αυτές τις καταστάσεις. Να προβλέπει δηλαδή ώστε οι επιχειρηματίες να μπορούν να αποδώσουν τα του κράτους στο κράτος. Να μπορούν να τα αποδώσουν, να συντηρηθούν οι επιχειρήσεις για να έχει η επιχείρηση να αποδίδει. Κάθε επιχείρηση για μένα είναι ένα δέντρο που βγάζει καρπούς. Αν το κόψουμε, απλούστατα δεν θα έχουμε καθόλου καρπούς. Θα ελέγχεται ο τηρεσίας. Στο μικροσκόπιο θα μπαίνει το πόθεν έσχες, ακόμα και για τους δημόσιους υπάλληλους. Θα πω ότι ενδεχομένως και καιρός ήταν. Πάγωμα τραπεζικών λογαριασμών, απαγόρευση της κίνησης από τη στιγμή που αντιληφθούν ότι κάποιος έχει προβεί σε κάποια κίνηση που φανερώνει το ξέπλυμα χρήματος, όπως μεταφράζει πλέον η κυβέρνηση. Θα ανοίγονται οι θηρίδες. Αυτό που έλεγε στο παρελθόν και ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης για τις θηρίδες, νομίζω ότι θα το θυμούνται όλοι όσοι μας βλέπουν σήμερα. Και θα παγώνει μεταβίβαση εκποίηση περιουσιακών στοιχείων. Πριν πάμε στα πρόστιμα, θέλω τα πρώτα σχόλια από εσάς. Θα στεγνώξει δηλαδή το πάνω, έτσι. Δεν θα κινείται τίποτα. Δηλαδή, πιστεύει, υπάρχει έμφρον άνθρωπος αυτή τη στιγμή να πιστεύει ότι με αυτά τα μέτρα θα λυθεί το πρόβλημα. Δεν έχουν τους μηχανισμούς να πράξουν έστω και αυτό. Δηλαδή, θα λυθεί αυτό, θα εφαρμοστεί. Πιστεύει κανένας ότι μπορεί αυτό το πράγμα να εφαρμοστεί? Θα σας πω κάτι. Όποιος βγάζει τα χρήματα θα πηγαίνει σε μια τράπεζα του εξωτερικού. Αυτομάτως. Θα έρθουν και οι τράπεζες εδώ πέρα. Οπότε μου λέτε ότι ευνοούν στην ουσία την κατρακύλα. Ναι, η κατρακύλα είναι δεδομένη πλέον. Θα καταρρεύσει το πάνω. Ακόμη και οι δημόσιοι υπάλληλοι, οι οποίοι εν πάση περιπτώσει παίρνουν ένα συγκεκριμένο μισθό και μπορούσαν να δεχτούν ένα πολύ πιο εύκολο έλεγχο, θα μαζεύουν ό,τι χρηματάκια έχουν και θα βάλουν σε μια ξένη τράπεζα. Δεν θα μείνει τίποτα. Θα καταρρεύσουν οι τράπεζες, δεν θα κινείται τίποτα. Και εδώ, πολύ σωστά είπε προηγουμένως η κυρία Δώρα, ότι θα πρέπει να υπάρξει πρόληψη. Δεν είναι αυτά μέτρα, δηλαδή όταν κάποιος χρωστάει κάτι της στο δημόσιο ή στην εφορία και να τον παίρνουν με τις χειροπέδες μέσα και να του ελέγχουν λογαριασμούς και δεν θα μπορεί κανένας, δεν θα έχει καμία εμπιστοσύνη, δεν θα μπορεί να ρισκάρει κανένας το παραμικρό. Στα πρόστιμα λίγο, από 293 ευρώ έως 1.200 ευρώ θα είναι το πρόστιμα τα οποία θα σχετίζονται με τα βιβλία της επιχείρησης. Αν δεν έχουν κοπεί, να προσέξουμε λίγο αυτό το σημείο, 3 αποδείξεις, επιβάλλεται ποινή φυλάκισης τουλάχιστον 2 μήνες. Δηλαδή, αν το προσωπικό εκείνη την ώρα του καταστήματος, γιατί πρέπει να καταλαβαίνουμε και πώς συμβαίνουν τα πράγματα σε μια επιχείρηση. Λέμε για παράδειγμα σε μια ταβέρνα ή σε ένα κλαμπ που έγιναν οι έλεγχοι από τις ΔΟΕ τις τελευταίες ημέρες. Είναι λογικό κάποια στιγμή και ο σερβιτόρος να φύγει χωρίς καμιά απόδειξη. Νομίζω ότι αυτό είναι δεδομένο. Κάποια στιγμή κάτι μπορεί να φύγει, κάτι μπορεί να μην δοθεί έτσι όπως πρέπει. 2 μήνες η ποινή φυλάκισης αν δεν έχουν κοπεί 3 αποδείξεις. Και αναστολή λειτουργίας του καταστήματος από 3 έως και 30 ημέρες. Όπως και αναστολή λειτουργίας των επιχειρήσεων για 6 μήνες για άλλα παραπτώματα. Και να πάμε λίγο και στη φυλάκιση, να ολοκληρώσουμε λίγο. Βεβαίως, αυτό το θέμα, πριν πάμε στη φυλάκιση, να σας πω λίγο. Ναι, κύριε Χάριτο. Ναι, όσον αφορά αυτούς τους μήνες φυλάκισης που λέτε και τα αυτόφορα κλπ. Δεν είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι με το που επιβάλλονται 2 μήνες φυλάκιση ή 3 ή 4, ότι αυτούς τους μήνες θα τους εκτελέσει ο κατηγορούμενος ή ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας. Θα τους εκτίσει. Σημαίνει, δηλαδή ότι μπορεί να πληρώσει. Θα σας πω αμέσως. Το πρόβλημα είναι το άλλο, ότι του κλείνουν το μαγαζί. Αυτό είναι το πρόβλημα. Διότι η αυτόφορη διαδικασία το μόνο που κάνει είναι να ευτελίζει τον άνθρωπο που πάει στην αυτόφορη διαδικασία. Να του περνάνε, δηλαδή, ο κανονισμός λέει ότι του περνάνε χειροπέδες και πάει στον εισαγγελέα και μετά στο ακροατήριο. Αυτό όμως είναι σε σχέση με αυτό που φαίνεται, αυτό που γίνεται σε σχέση με αυτό που φαίνεται είναι τελείως δυσανάλογο. Δηλαδή, πας εκεί πέρα. Μπορεί, άμα είναι και Παρασκευή, θα περάσει και το Σαββατοκύριακο. Εντάξει, αυτό είναι το πρόβλημα. Μετά παίρνεις μια 3ημερη αναβολή, μετά μια 15ημερη, προσκομίζεις κάποια χαρτιά, ζητάς μια επίοικια, σου βάζουν έχεις την αναστολή γιατί έχεις λευκό ποινικό μητρό και δεν εκτείνεις τίποτα, ούτε πληρώνεις τίποτα σε πρώτη φάση. Έτσι. Σε δεύτερη φάση έχεις έφεση, έχεις τρόπους να αντιμετωπίσεις αυτό το θέμα της ποινικής διαδικασίας, που είναι ένα άλλο ζήτημα το οποίο θα πρέπει να κουβεντιάσουμε. Διότι ευτελίζεται κόσμος χωρίς λόγο. Δεν είναι λίγο πράγμα, να περνάς την Ευελπίδων με τις χειροπέδες. Δεν είναι καθόλου λίγο πράγμα αυτό. Ούτε το μαγαζί. Καλά, το μαγαζί είναι χειρότερο για μένα. Τι ακούγεται γύρω στην αγορά. Διαλύεται.
Οπότε δεν είναι περισσότερο ο κόσμος θα πρέπει να μην το βλέπει ότι πάω και μένω μέσα 2 μήνες. Έτσι δεν είναι. Υπάρχουν τρόποι πολύ εύκολοι δηλαδή, τα παραθυράκια ανέκαθεν υπήρξαν. Το θέμα είναι που θέλω να πω και κάτι άλλο για τους επιχειρηματίες. Ότι αυτά τα πράγματα πλέον, εντάξει, συμφωνούμε ότι το σύστημα πάσχει, ότι δεν είναι σωστό, ότι θα καταρρεύσει όλα αυτά. Εγώ πρώτος τα λέω. Όμως θα πρέπει και οι επιχειρηματίες από τη δική τους πλευρά να γίνουν ακόμη λίγο πιο υπεύθυνοι, αυτοί που δεν είναι. Δηλαδή να έχουν υπόψη τους ότι θα πρέπει να συμβουλεύονται έναν λογιστή, έναν δικηγόρο, να έχουν ένα τηλέφωνο ενός δικηγόρου, να είναι σε εγρήγορση, να είναι λίγο πιο ενημερωμένοι, διότι καλώς ή κακώς αυτό είναι το σύστημα, αυτός είναι ο νόμος. Τώρα, αν μπορέσει να αλλάξει μέσα από νομοθετικές και δημοκρατικές διαδικασίες, αυτό είναι πάλι στο χέρι των πολιτών την ώρα που ψηφίζουν. Την ώρα που ψηφίζουν είναι πάλι στο χέρι των πολιτών. Τώρα, εφόσον δημιουργείται ένα τέτοιο νομοθετικό πλαίσιο, θα πρέπει και οι επιχειρηματίες, μικροί ή μεγάλοι, να το λάβουν σοβαρά υπόψη τους και να μην βρίσκονται προεκπλήξεων με τις χειροπέδες στο χέρι. Είναι κάτι πάρα πολύ άσχημο. Ο ζώο καθημερινός είναι άσχημο. Να ακούσουμε λίγο τον κύριο Χαρίτο. Θέλουμε παράκληση. Ήταν τίποτα πριν. Για όλα τα θέματα που τέθηκαν. Απ' την άλλη, πού θα χωρέσουν οι φυλακές και. Πιάστε σας παρακαλώ πολύ και το θέμα της μήνυσης. Θέλω και την γνώμη του κύριου Παπαδήμου. Το σύστημα αυτό είναι αδιέξοδο. Εμένα ως δικηγόρο μου συμφέρει βέβαια το να υπάρχουν πολλές υποθέσεις. Έτσι, μπράβο, το θέλω από όλες τις πλευρές. Διότι θα σειρεύσει και μάλιστα εγώ που κάνω και ποινικά θα έχω πάρα πολλή δουλειά. Αλλά αυτή τη στιγμή μιλάμε για το πώς θα λύσουμε ένα πρόβλημα. Και επιμένω από την αρχή της κουβέντας μας ότι θα πρέπει να γίνει ένας τρόπος που να προλαμβάνεται η κατάσταση. Να βρεθεί ένας τρόπος να προλαμβάνεται. Ήδη ο κύριος Παπαδήμας πολύ σωστά είπε μια πάρα πολύ ωραία ιδέα. Να αποδίδεται αμέσως ο ΦΠΑ στο κράτος. Δηλαδή, γιατί θα πρέπει το τρίμηνο και να έχει ο άλλος τα λεφτά, τα χρήματα που έχει εισπράξει και να τα πει και αν δεν τα αποδώσει να πάει στα δικαστήρια κλπ. Από την άλλη, πράγματι, η δικαιοσύνη, όλο το σύστημα νοσεί. Και νοσεί διότι υπάρχει πολύ μεγάλη γραφειοκρατία, έχουν σειρεύσει πολλές υποθέσεις. Έχει δίκιο η κυρία Καράμπελα, έχει απόλυτο δίκιο. Παραγραφήκαν όλα. Πάρα πολλές υποθέσεις, με μεγάλο κίνδυνο να παραγράφονται σοβαρά αδικήματα. Οι δικαστές πραγματικά βρίσκονται σε κατάσταση αλλοφροσύνης πολλές φορές. Τους λυπάμαι δηλαδή που τους βλέπω τους ανθρώπους, γράφουν πάρα πολύ, δουλεύουν πάρα πολύ. Οι δικαστικοί υπάλληλοι από τη δική τους πλευρά είναι και αυτοί σε μια κατάσταση εκνευρισμού, διότι δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν όλο αυτόν τον όγκο. Κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να αφαιρεθεί, να μειωθεί κατά πολύ η γραφειοκρατία. Θα πρέπει να μπει ένα νοικοκύρεμα, θα πρέπει οι υποθέσεις να φεύγουν κατά έναν τρόπο έτσι με μεγαλύτερη ροή και πολύ πιο σύντομα. Αυτό το πράγμα με το να σειρεύσουν όλες αυτές οι μικροϋποθέσεις του ΦΠΑ στα δικαστήρια θα μπουκώσει τελείως το σύστημα, ας μου επιτραπεί η έκφραση. Θα μπουκώσει τελείως το σύστημα, συν το γεγονός ότι θα κλείνουν και οι επιχειρήσεις. Είναι τελείως λάθος. Δεν θα τολμάω να κάνω μήνυση στο τμήμα. Όσον αφορά τα 100 ευρώ των μηνύσεων, εδώ πέρα θα μου επιτρέψετε, στο 1000% πάνω. Θα μου επιτρέψετε να έχω κάποιες αμφιβολίες για το αν είναι σωστό ή όχι. Διότι ναι, μεν υπάρχει η περίπτωση, όπως συνέβη και στη δική μου οικογένεια προμηνός, μπήκανε μέρα μεσημέρι μέσα στο σπίτι μας στην Καλαμάτα και το κλέψανε. Έτσι. Πήγε ο πατέρας μου και η μάνα μου να κάνουν μια μήνυση. Αυτή η μήνυση τώρα, αν ήταν να πληρώσουν και 100 ευρώ, καταλαβαίνετε ότι θα τους ερχόταν. Έτσι, και δεν θα την έκαναν, κύριε Χαρίτο. Τελικά δεν την κάνανε ούτως ή άλλως, η δική μου περίπτωση. Κάποιοι άλλοι όμως, συνήθως στις περιπτώσεις οικογενειακού δικαίου, όπου υπάρχει μήνυση, παραδείγματος χάρη, όταν η μητέρα δεν αφήνει να δει το παιδί, ο πατέρας, επειδή υπάρχει μια επικοινωνία, ή όταν ο πατέρας δεν δίνει τη διατροφή, τότε γίνονται πραγματικά, έχω υπόθεση στο γραφείο που έχουν γίνει 50 μηνύσεις. Του ίδιου ατόμου προς το άλλο. 50. Αυτές οι μηνύσεις δεν θα γινόντουσαν αν υπήρχαν 50 εκατοστάρικα. Προτείνεται δηλαδή ένα διαχωρισμό. Για το ίδιο ζήτημα. Έτσι θα κάνετε την επιτάχυνση της δικαιοσύνης. Είναι κατάπτυση. Όταν θα γίνεται από το ίδιο άτομο για τον ίδιο λόγο σε διαφορετικό χρόνο. Έτσι θα αφαιρέσουν. Γιατί υπάρχει και το θέμα της εκκρεμωδικής, αν παρεξηγηθώ.